και το Πνεύμα της Εκ του Πεταλουχάν Αγίου Ευαγγελίου των Άγνωσμα πρόσχομαι. Το Κύριο Οικονομικός προσιλήτω Ιησού πειράζων αυτών και λέγον διδάσκαλε τι ποιή σας ζωή νεώνιο κληρονομήσω ο δε ύπος αυτό είναι το νόμο τι γέγραπτε πως αναγινώσκης ο δε αποκριθείς είπε αγαπήσεις Κύριο το Θεό σου εξ όλης καρδίας σου εξ όλης ψυχής σου εξ όλης ισχύος σου εξ όλης διανοίας σου και το πλησίωσε σε αυτό. Είπε δι' αυτό ορθώς απεκρίθεις τούτο ποιή και ζήσει. Ο δε θέλω δικαίου να δω τον Ιησού και τι σε στιμού πλησίων. Υπολαβών ο Ιησούς είπε, άνθρωπος κατέβαινε από έξω σαν λίμψη ερηχό και λυσές περιέπεσε ή και εκδίσατε σαν τον και πληγάς επιθέντες, απήλθον αφέντες η μηθανή τη χάνοντα. Κατά συγκυρία αδερεύς κατέβαινε τη οδό εκείνη και ειδών αυτόν αντιπαρήλθε. Ομοίως δε και Λεβίτης γενόμενος κατά τον τόπο να ειδών ειδών αντιπαρήλθε. Σαμαρίτσες ο δε βοήθε κατά αυτόν και ειδών αυτόν εισπλαγνίστη. Και πως ερθόν κατέβη στα τράματα αυτού επιχαίων έλεων και ίνων, επιβάσατε αυτό επί το ίδιο κτίνος, είχα και αυτό εις το πανδοχείο και επιμελήθη αυτού, και επί την αύριο εξέλθον εκβαλών δύο δινάρια, έδωκε το πανδοχείο και είπεν αυτό, επιμελήθη τι αυτού και ό,τι αν προσδαπανήσεις, εγώ εν το επανέρχεστε με αποδόσωση, τι σου του τον τριόπληξιο δοκίς εγώ ναι, το εμπεσόντος ληστάς, ο δε είπε ο πίσας το έλεος με ταυτού, είπε νουν αυτό Ιησούς, πορεύει και εσύ ποιο μείω. Βοήθειά μας για το ευχέλιο, καλά Χριστούγεννα να έχουμε, με το καλό να τελειώσει η Σαρακοστή, το υπόλοιπο της Αγίας Σαρακοστής και να φτάσουμε να γιορτάσουμε τη σάρκωση του Θεού Λόγου. Είναι ιδιαίτερη ευλογία, μια και σήμερα στο μοναστήρι της Αγίας Μαρίνας, βρίσκεται όπως σας είπα και την Κυριακή ένας δικός σας άνθρωπος, ένα δικό σας παιδί. Δεν χρειάζεται βέβαια να σας δώσω συστάσεις. Είμαι σίγουρος πως όλοι και όλες το ξέρετε πολύ περισσότερο από ό,τι ξέρετε των ομιλών. Ο πατήρ Νέος είχε τη μεγάλη καρδιά, τη μεγάλη αγάπη να ακούσει την έτοιμα εδώ της αδελφής Χρυσοστόμης και της Γερόντισσας και να έρθει σήμερα μαζί μας για να μας κάνει κοινωνούς και της εμπειρίας αλλά και των γνώσεων, μια και θα μιλήσει για τα μεγάλη γιορτή, την Μητρόπολη των εορτών τα Χριστούγεννα κατά τον Ιερό Χρυσόστομο. Θα πούμε όμως τα υπόλοιπα στο τέλος, να μην καθυστερούμε το λεπτό, να καλέσουμε τον πατέρα Ειρηναίου να λάβει το λόγο. Με πολύ συγκίνηση και πολύ χαρά έλαβα την πρόσκληση και από τον πατέρα Χρυσόστομο και από την το μοναστήρι και ρώτησε την αδελφή Χρυσοστόμη και με τις ευχές και τις ευλογίες εδώ από τους οδεσμευτά του Μητροπολίτου μας και του Νεκταρίου άφησα την Αθήνα παρότι ο καιρός είναι βροχερός σήμερα, πολύ βροχερός και θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ που κάνατε τον κόπο τόσο πολύ να έρθετε εδώ μέχρι το ευλογημένο μοναστήρι της Αγίας μας, της Αγίας Μαρίνας για να παρακολουθήσετε να συμπροσευχηθείτε στο μυστήριο του Ευχελαίου και να ακούσετε και μερικά ταπεινά λόγια για τη μεγάλη εορτή που περιμένουμε. Την εορτή των εορτών. Τη Μητρόπολη των εορτών που μας την ονομάζει ο Ιερός Χρυσόστομος. Και η Εκκλησία μας βεβαίως μας προετοιμάζει από πολλές μέρες. Ήδη από τις 15 Νοεμβρίου, έχει ξεκινήσει η Ιερά Νηστεία, έχει ξεκινήσει το Ιερό Σαραταλίτρουγο και η Εκκλησία μας προετοιμάζει έτσι ώστε η καρδιά μας να γίνει το σπήλαιο της Βηθλεέμ. Να προετρεπιστούμε κατάλληλα για να μπορέσει στην καρδιά του καθενός από εμάς να γεννηθεί ο Χριστός. Γιατί αυτό είναι το ζητούμενο. Αν στην καρδιά μας μέσα θα έχουμε Χριστούγεννα. Μπορεί εξωτερικά να έχουμε, να δείχνουμε Χριστούγεννα. Οι δρόμοι είναι στολισμένοι, τα μαγαζιά είναι στολισμένα και στην Αθήνα πολύ περισσότερο, αλλά και εδώ από τη λίγο που είδα, τα πάντα είναι στολισμένα. Και βεβαίως αυτός ο εξωτερικός στολισμός μπορεί να δικαιολογηθεί ως εξής, ότι έχουμε πολύ χαρά μέσα μας και θέλουμε να την εξωτερικεύσουμε. Θέλουμε να την βγάλουμε προς τα έξω. Γι' αυτό στολίζουμε τα πάντα γύρω μας.
Στολίζουμε τα σπίτια μας με ωραία δέντρα, με λαμπιόνια, με φώτα, τα μαγαζιά, τους δρόμους, οτιδήποτε μπορεί να στολιστεί, στολίζεται. Αυτό όμως αντανακλά και θα πρέπει να αντανακλά την εσωτερική μας γιορτή. Πρέπει να γιορτάζουμε μέσα μας, να χαιρόμαστε που ο Χριστός θα γεννηθεί για μια φορά ακόμα στο σπήλαιο της Βηθλεέμ. Να έχουμε την απόλυτη χαρά, την απόλυτη ευτυχία και όχι απλώς μέσα μας, αλλά να την βγάζουμε προς τα έξω, στις συναναστροφές μας, στις συζητήσεις μας, στις πράξεις μας, στις σκέψεις μας, ότι ο Χριστός γεννάται. Θέλετε να δείτε, να ακούσετε μάλλον, πόσο ο Ιερός Χρυσόστομος ξεκινάει το λόγο του για το γενέθλιο του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Πάντων σκυρτώντων σκυρτήσε θέλω καγόν. Χορεύσε βούλομαι. Πανηγυρίσε θέλω. Χορεύω δε ούκι θάραν πλήττοντας, αλλά ου θυρσόκινον, ου καβλούς έχων, ου δάδας άπτων, αλλά δι μουσικών οργάνων, τα του Χριστού σπάραγα να φέρουν. Έτσι ξεκινάει το λόγο του ο Ιερός Χρυσόστομος. Μιλάει για μια ανίποτη χαρά, μια πανδεσία, η οποία συντελείται μέσα στην καρδιά του κάθε ενός χριστιανού, αλλά και μέσα στην Εκκλησία. Τώρα λέει που όλα γιορτάζουν, θέλω κι εγώ να γιορτάσω, να εφρανθώ, να πανηγυρίσω και εφραίνομαι όχι κρούοντας απλώς την κιθάρα ή στριφογυρίζοντας το ραβδί των σατήρων της εποχής εκείνης, όχι χρησιμοποιώντας αυλούς ή ανάπτοντας δάδες, εφραίνομαι μεταχειριζόμενος τη θέση μουσικών οργάνων τα σπάργανα του Ιησού Χριστού. Έτσι ξεκινάει ο Αγιασμένος Πατήρ και διδάσκαλος της Εκκλησίας μας. Και έτσι θα πρέπει να αισθανόμαστε όλοι, γιατί πλέον τελείωσε η Παλαιά Διαθήκη με τον ερχομό του Ιησού Χριστού και ξεκινάει η καινούργια Επαγγελία, το καινούργιο Ευαγγέλιο, η καινούργια Διαθήκη του Θεού με τον άνθρωπο, η οποία Καινή Διαθήκη συνεχίζεται και στις μέρες μας και θα τελειώσει με τη Δευτέρα του Κυρίου Παρουσία. Θα ήθελα όμως έτσι λίγο να πάμε πίσω, στην Παλαιά Διαθήκη. Εκεί που βρίσκονταν μέσα στο σκοτάδι της αναζήτησης, που φώναζαν οι Άγιοι Προφήτες και ο κόσμος και ο λαός της Παλαιάς Διαθήκης «Μαράναθα», που σημαίνει στα ελληνικά, είναι εβραϊκό, στα ελληνικά σημαίνει «Έλα Κύριε», «Έρχου Κύριε», πρέπει να αλλάξει η ζωή μας, πρέπει να γίνει φωτεινότερη, πρέπει να λάμψει ο ήλιος της δικαιοσύνης. Και το έλεγαν αυτό οι άνθρωποι της εποχής εκείνης, γιατί βγήκαν οι προφήτες μπροστά, που κατ' εντολή του Θεού είπαν, όπως ο προφήτης Ισαΐας, 800 χρόνια πριν έρθει ο Χριστός στη γη, είπε στους ανθρώπους εκείνους προφητεύοντας, «Ιδού η Παρθένος εργαστρή έξι, και τέξετε ιών, και καλέσουσι το όνομα αυτού Εμμανουήλ». Έτσι έλεγαν οι προφήτες, ότι θα έρθει ο Μεσσίας για να μας λυτρώσει από την πλάνη, να μας βγάλει από το μίσος και το ψέμα, γιατί πλέον θα πρέπει να ζήσουμε μια καινούργια ζωή, μια ζωή αληθινή, μια ζωή φωτεινή, μια ζωή κοντά στο Μεσσία, γιατί πρέπει να γυρίσουμε πίσω στο σπίτι του Πατέρα, δηλαδή στη Βασιλεία των Ουρανών. Οι πρώτοι άνθρωποι που βρίσκονταν στη Βασιλεία του Θεού, ο Αδάμ και η Εύα, οι πρωτόπλαστοι, ήταν οι βασιλιάδες της κτήσεως. Ο Θεός τους έβαλε
να κατοικούν μέσα σε αυτόν τον όμορφο κόσμο που δημιούργησε δια του Ιησού Χριστού, να απολαμβάνουν τα πάντα. Και εκεί ο προφήτης Μωυσής, όπως μας γράφει στο πρώτο βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης, στη Γένεση, εκεί τους έδωσε μία μόνο εντολή, μία απαγόρευση. Δεν θα φάτε από το δέντρο εκείνο που βρίσκεται στο κέντρο του Παραδείσου. Το δέντρο της γνώσεως του καλού και του κακού. Εάν θα φάτε, την ημέρα που θα φάτε, θανάτου αποθανείστε. Αλλά ο Αδάμ και η Εύα δεν ήξεραν τι σήμαινε θάνατος. Άκουσαν αυτή την έννοια, τη λέξη από τον Θεό, αλλά δεν την κατάλαβαν. Έπεσαν στο παράπτωμα της παρακοής, πρώτα η Εύα και μετά ο Αδάμ, με εντολή του Όφεως του Διαβόλου, και τότε εκδιώχθηκαν από τον Παράδεισο. Τους απομάκρυνε ο Θεός, για να μην διονυστεί, λέγει, το κακό, λέγουν οι πατέρες. Και έκλεισαν οι πύλες του Παραδείσου. Και ο Αδάμ και η Εύα βρέθηκαν μόνοι τους σε ένα κόσμο αφιλόξενο, σε ένα κόσμο σκοτεινό, σε ένα κόσμο γεμάτο μίσος και κακία. Ούτε αυτές τις έννοιες τις ήξερα. Τα κατάλαβαν όμως όλα μαζί. Κατάλαβαν τι σημαίνει μίσος, τι σημαίνει αδικία και τέλος τι σημαίνει θάνατος, όταν είδαν το Κάιν να σκοτώνει τον Άβελ. Όταν είδαν το ένα τους παιδί να είναι σκοτωμένο από το άλλο τους παιδί. Και τότε κατάλαβαν τι σήμαινε θάνατος που τους είπε ο Θεός. Ο θάνατος λοιπόν μπήκε στη ζωή των ανθρώπων εξαιτίας της παρακοής των πρωτοπλάστων. Γιατί? Γιατί θέλησαν να γίνουν θεοί χωρίς το Θεό. Θέλησαν να γίνουν ανώτεροι του Θεού. Πίστεψαν στις δικές τους δυνάμεις. Πίστεψαν ότι μπορούν να κάνουν τα πάντα. Εφόσον ήταν παντοκράτορες μέσα στον Παράδεισο, μπορούσαν να κάνουν τα πάντα. Ακόμα και να διαγράψουν το Θεό. Αυτή όμως ήταν η θανάσιμη αμαρτία. Για να κλείσουν οι πύλες του Παραδείσου. Και οι πύλες εκείνες ξανά άνοιξαν όταν μπήκε σαν κλειδί καινούριο, αντικλείδι του Παραδείσου, ο Σταυρός του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Ο Ιερός Χρυσόστομος συνεχίζει το λόγο του, λέγοντας: ο Μεσσίας, αυτός είναι η ελπίδα μου, αυτός είναι η ζωή μου. Ο σωτήρας είναι ένας και μοναδικός, ο Ιησούς Χριστός. Δεν έχει ανάγκη η Εκκλησία μας από άλλο σωτήρα. Εμείς έχουμε ανάγκη από το σωτήρα, τον Κύριό μας, τον Ιησού Χριστό, για να σωθούμε, για να λυτρωθούμε, για να γλιτώσουμε το πνευματικό θάνατο. Για να είναι ο σωματικός θάνατός μας όχι το τέλος, όπως νομίζουν μερικοί αφελείς, που αυτοί που νομίζουν ότι ο θάνατος είναι το τέλος, οδηγούν το σώμα τους στην καύση και θέλουν να κάψουν το σώμα τους, να εξαφανίσουν οτιδήποτε υπάρχει από αυτούς, αλλά παράλληλα θέλουν και μια εκκλησιαστική κηδεία, για να τα ταιριάξουν όλα ωραία. Πηγαίνουμε κοντά στο Σωτήρα Χριστό για να δούμε τη λύτρωση. Για να μας δείξει Αυτός πώς θα γυρίσουμε πίσω στη Βασιλεία των Ουρανών. Και ο Θεός μας είπε: μη φοβάστε, έχω τρόπο να σας δείχνω το δρόμο, να μπορείτε να μην χάνετε ποτέ το δρόμο. Και ξέρετε ποιο είναι το σχέδιο του Θεού, ποιο ήταν το σχέδιο του Θεού, ποιο είναι το φανάρι αυτό το μεγάλο που φωτίζει συνεχώς και μας δείχνει το δρόμο της Βασιλείας των Ουρανών. Είναι η μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία μας.
Αυτή είναι το μεγάλο φανάρι που μας δείχνει ότι έχει την πραγματική αλήθεια. Και όποιος ακολουθεί την Εκκλησία βρίσκεται μέσα στην αλήθεια. Όποιος είναι έξω από την Εκκλησία βρίσκεται στο σκοτάδι. Γιατί το φανάρι αυτό το πνευματικό φωτίζει μόνο αυτούς που είναι μέσα στην Εκκλησία. Οι άλλοι που θέλουν να βρίσκονται έξω από την Εκκλησία, αυτοί βρίσκονται στο σκοτάδι και χάνονται και βρίσκονται και σε πνευματικό, αλλά θα βρεθούν και σε σωματικό θάνατο. Ο Χριστός μας λοιπόν, αδελφοί, μας άφησε την Εκκλησία Του, γιατί ήταν στην γη αυτή για να ιδρύσει την Εκκλησία. Θρησκείες είχαμε πολλές. Και βλέπετε στις μέρες μας δημιουργούνται καινούργιες θρησκείες ή παρακλάδια θρησκειών. Βλέπετε ο καθένας προσπαθεί να μαζέψει οπαδούς για να τον χειροκροτούν, για να τον υπηρετούν, για να του κάνουν μετάνοιες, για να τον δοξάζουν, για να τρέχουν από πίσω του, για να φωνάζουν ζήτω, να φωνάζουν οσανά. Ο Χριστός δεν είχε ανάγκη από τέτοια πράγματα. Για τα θαύματα που έκανε, τα έκανε σε κατάλληλη στιγμή για να δοξαστεί το όνομα του Θεού αλλά και να εκτρωθεί ο συγκεκριμένος άνθρωπος. Γιατί έλεγε στο κάθε ένα, όταν δεν ήταν κόσμος μπροστά, μην το πει σε κανένα. Η πίστη σου σε σοκέσαι, πορεύου εις ειρήνη. Ξέρω ποιος είναι. Εσείς δεν ξέρετε. Εγώ γνωρίζω την αλήθεια. Εσείς δεν την γνωρίζετε. Ακολούθα λοιπόν το λόγο μου και την παρουσία μου και θα σωθείς. Και αυτή η παρουσία, το πέρασμα, το χνάρι του Χριστού είναι μέσα στην Εκκλησία. Που μας την έδωσε ο Θεός για να μπορούμε να τον συναντούμε. Βέβαια ο Θεός είναι παντού. Δεν είναι μόνο μέσα σε ένα ναό κατασκευασμένο από χέρια ανθρώπων. Βρίσκεται παντού. Αλλά μέσα στο χώρο του ναού, του Ορθοδόξου ναού, απολαμβάνουμε τη Βασιλεία των Ουρανών. Βλέπετε, είμαστε μέσα τόσοι άνθρωποι και δεν μας νοιάζει τι γίνεται απ' έξω. Ούτε αν βρέχει, ούτε αν δεν βρέχει, αν τα αυτοκίνητα μας βρέχονται, αν το σπίτι μας, τα λουλούδια μας θα βραχτούν ή έχουμε δουλειές να κάνουμε, δεν σκεφτόμαστε τίποτα. Γιατί αυτός είναι ο ρόλος της Εκκλησίας. Να μας εισαγάγει στη Βασιλεία των Ουρανών. Για να αισθανθούμε λίγο από αυτή την ομορφιά, λίγο από αυτή τη χαρά του ουρανού. Γι' αυτό πρέπει να τρέχουμε στην Εκκλησία όσο μπορούμε συχνότερα. Για να μπορούμε να ξεφεύγουμε από τις βιωτικές μας μέρημνες και να ζούμε λίγο παράδεισο. Αδελφοί, η ζωή μας είναι, όπως λέει ένας νέος θεολόγος, είναι άνυδρος πνευματικά. Δεν έχει καμία πνευματικότητα. Ο κόσμος έξω, βλέπετε, ασχολείται μόνο με τα οικονομικά θέματα, το πώς θα πατήσει ο ένας τον άλλον για να υπερεψωθεί εκείνος, πώς θα πατήσει επιτομάτων, πώς θα κάνει καλύτερη τη δουλειά του, πώς θα φτιάξει ψηλότερο σπίτι, πώς θα πάρει καλύτερο αυτοκίνητο, πώς άλλοι άνθρωποι δυστυχώς προσπαθούν να βγάλουν τα χρέη τους και όλα τα τέτοια πράγματα. Δεν σκέφτεται κανένας όμως να χτυπήσει την πόρτα της Εκκλησίας από αυτούς τους απελπισμένους. Τόσο καιρό που έχουμε κρίση, βλέπουμε γίνονται μελέτες, γίνονται ημερίδες, σεμινάρια και μιλούν για την κρίση, για την ηθική κρίση, για την οικονομική κρίση και ψάχνουν να βρουν λύσεις, θα γίνει το ένα, θα γίνει το άλλο, αλλά όταν γίνεται το ένα, έρθει κάτι άλλο και αναιρεί το πρώτο και πάλι το ίδιο. Και βλέπουμε όμως ότι εμείς οι άνθρωποι δεν ευημερούμε. Είμαστε όλοι σκυθροποί, στεναχωρημένοι. Δεν έχουμε χρήματα, οι φόροι είναι μπροστά μας και δεν μπορούμε να τους πληρώσουμε. Έχετε το ρεύμα, έχετε το νερό, έχονται άλλα έξοδα των παιδιών μας, των εγγονιών μας, τα δικά μας, της εργασίας μας και δεν μπορούμε να τα πληρώσουμε. Και προσπαθούμε μόνοι μας. Γιατί κανείς δεν μας είπε ότι υπάρχει ένας μεγάλος πατέρας, ο οποίος περιμένει με την αγκαλιά ανοιχτή να μας δεχτεί κοντά του. Να μας δώσει λύση στα προβλήματά μας. Να μας παρηγορήσει. Να μας δώσει ελπίδα, να μας πει παιδί μου μην κλαις, μην φοβάσαι, μην απελπίζεσαι,
Μπορεί τώρα να μην έχεις χρήματα, αλλά όταν σκεφτείς λογικότερα, θα βρεθεί κάτι καλύτερο μπροστά σου και θα τα πάρεις πέρα. Δεν θα γίνεις πλούσιος, αλλά δεν θα πεινάσεις. Κανείς δεν μας μίλησε για αυτό το μεγάλο πατέρα. Και ίσως κάποιοι αυτές τις ημέρες να θυμηθούν ότι υπάρχει ένας Θεός, έτσι λίγο συναισθηματικός, ένα ωραίο μωρό, σε μια ωραία φάτνη, με ροζουλί μαγουλάκια, με ωραία φώτα, με τους αγγέλους, με τα πρόβατα, με την Παναγία, με τον Ιωσήφ, συναισθηματικά πράγματα. Και όταν τελειώσουν οι γιορτές, τα ξεχνούμε όλα αυτά ως διαμαγείας και πηγαίνουμε πάλι στη ζωή μας. Όχι. Εδώ είναι το λάθος, αδελφοί μου. Η Εκκλησία μας υπενθυμίζει συνεχώς ότι ο Μεσσίας ήρθε. Δεν έχουμε να περιμένουμε τίποτε άλλο. Και εμείς το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να ακούσουμε όταν μας χτυπήσει την πόρτα της καρδιάς μας και να ανοίξουμε διάπλατα την ψυχή μας. Για να μπορέσουμε να τον δεχτούμε. Και αυτός θα μας δώσει ό,τι έχουμε ανάγκη. Ό,τι έχουμε ανάγκη στην ψυχή μας. Γιατί όταν η ψυχή μας είναι διψασμένη και πεινασμένη, τότε μας φταίνε όλα. Για κοιτάξτε, όλοι αυτοί που είναι γεωγραφημένοι γύρω μας, είχαν οι περισσότεροι μαρτυρικό θάνατο και πήγαιναν χορεύοντας το θάνατο. Μα είναι καλά. Πάνε να τους σκοτώσει ο άλλος και αυτοί πήγαιναν χορεύοντας και πήγαιναν και τα παιδιά τους να τα σφάξουν πρώτα. Ναι, γιατί η ψυχή τους ήταν γεμάτη από τη χάρη του Θεού. Εμάς αυτό που μας λείπει είναι η χάρη του Θεού. Έχουμε την ψυχή μας άδεια. Δεν την έχουμε γεμάτη. Και προσπαθούμε με ψεύτικα πράγματα να την γεμίσουμε. Ενώ εδώ όμως, μέσα στον χώρο της Εκκλησίας, είναι η πηγή. Η πηγή του αγιασμού. Και πού αγιαζόμαστε? Στα Ιερά Μυστήρια. Προηγουμένως έγινε το μυστήριο του Ευκελαίου. Μυρωθήκατε όλοι. Πήρατε την ευλογία του Θεού. Κάθε μέρα τελείται Θεία Λειτουργία. Το μεγαλύτερο μυστήριο. Κατεβαίνει ο Θεός στη γη. Κάθε φορά που έχουμε λειτουργία, γιορτάζουμε Χριστούγεννα, Ανάσταση, Ανάληψη και Πεντηκοστή μαζί. Το καταλαβαίνετε αυτό? Δεν περιμένουμε την 25η Δεκεμβρίου να γιορτάσουμε Χριστούγεννα. Σε κάθε Θεία Λειτουργία γιορτάζουμε Χριστούγεννα. Κάθε Θεία Λειτουργία είναι μπροστά μας η Φάτνη. Και η Φάτνη είναι η πρόθεση όπου ετοιμάζεται τα δώρα, το ψωμί και το κρασί, το οποίο προσφέρετε εσείς για να γίνει η Θεία Λειτουργία. Και ο Χριστός έρχεται στην Αγία Τράπεζα και σε καλεί. Έλα αδελφέ, πού είσαι? Έλα παιδί μου, σε περιμένω. Εγώ είμαι ο Μεσσίας, ο Πατέρας σου. Στη φωνή του Πατέρα μας όλοι δεν θα τρέξουμε να τον ακούσουμε, να τον αγκαλιάσουμε. Ο Πατέρας λοιπόν δεν μας λείπει, ο Πατέρας μας είναι εδώ και είναι ο Χριστός μας. Γι' αυτό λοιπόν, χωρίς να θέλω να μακρηγορήσω, αυτά τα Χριστούγεννα προσεύχομαι πρώτα για τον εαυτό μου και μετά προσεύχομαι για όλους εσάς, τους αγαπητούς μου συμπατριώτες και αδελφούς, να είναι πραγματικά Χριστούγεννα. Να ανοίξουμε επιτέλους την καρδιά μας και να χτιστεί το σπήλαιο της Βηθλέμ. Οπουδήποτε κι αν είμαστε. Είτε εγώ είμαι, εσείς είστε εδώ και εγώ είμαι στην Αθήνα, το θυσιαστήριο είναι ένα κοινό. Και επικοινωνούμε όλοι οι χριστιανοί από το ίδιο θυσιαστήριο. Στην ίδια Αγία Τράπεζα. Ένας είναι ο Χριστός, ο Ιησούς Χριστός. Και επικοινωνούμε και γινόμαστε όλοι ένα μεταξύ μας μέσω του Ιησού Χριστού, όπου και να βρισκόμαστε, σε όποιο μέρος της γης. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να κάνουμε αγώνα, πνευματικό, υπακοή στην Εκκλησία, η οποία εκείνη μόνο ξέρει να μας πει τα κατάλληλα πνευματικά μέτρα για να μπορέσουμε να δούμε πώς πραγματικά, όχι ψεύτικα, αλλά πραγματικά πώς θα ανοίξουμε την καρδιά μας και θα την κάνουμε Βηθλεέμ. Θα την κάνουμε σπήλαιο πραγματικό για να μπορέσει να γεννηθεί ο Χριστός μια για πάντα. Να γεννηθεί και να μείνει για πάντα εκεί. Ελθέ
και σκήνωσον εν ημίν. Να παραμείνει μέσα μας για πάντα. Και όταν έχουμε τον Χριστό μέσα μας, δεν μας φοβίζει τίποτα. Όταν ζούμε πραγματικά, όπως έλεγε ο Άγιος Σεραφείμ του Σάροφ, αΐ Χριστούγεννα και αΐ Πάσχα, τότε ας έρθει οτιδήποτε κι αν έρθει. Όσο τραγικό κι αν είναι και όσο φοβερό κι αν είναι, εμείς έχουμε τον Χριστό στην καρδιά μας και αισθανόμαστε ευτυχισμένοι και ευλογημένοι. Αυτό λοιπόν εύχομαι σε όλους εσάς, τους αγαπητούς μου αδελφούς που σας αγαπώ όλους και το ξέρετε αυτό και ποτέ δεν σας ξεχνώ. Αυτό εύχομαι και προσεύχομαι για όλους σας. Ευχηθείτε το κι εσείς για μένα και για τους Αγίους Ιεροκήρυκες που είναι σήμερα κοντά μας και δανείστηκαν σήμερα το δικό τους βήμα, τον Πατέρα Χρυσόστομο και τον Πατέρα Χρυσόστομο, που είναι οι δύο καλοί και σπουδαίοι Ιεροκήρυκες, ξέρουν και μιλούν πολύ καλύτερα από μένα και ξέρω πόσο τους αγαπάτε και πόσο αναπαύεστε κοντά τους, είτε στο λόγο τους, είτε στη λειτουργία τους, είτε στο πετραχύλι τους. Αλλά σήμερα έκανα κατάχρηση και πήρα το δικό τους βήμα. Δανείστηκα το δικό τους λόγο με τις ευχές του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας κυρίου Νεκταρίου και τις προσευχές εδώ της γερότησας Μακαρίας που ευχόμεθα γρήγορα να γίνει καλά και της αδελφής Χρυσοστόμης. Σας παρακαλούμε να εύχεστε εδώ ενώπιον της Αγίας Μαρίνας στο μοναστήρι αυτό που ζήσαμε όλα τα παιδικά μας χρόνια, όλα εδώ τα παιδιά που περάσαμε από την Αργολίδα και ο καθένας διακονεί εκεί που ο Θεός τον έταξε. Εδώ στην Αγία μας ερχόμαστε να γονατιστεί και ακόμα γονατίζουμε είτε σωματικά είτε νοερά ενώπιον της Αγίας και την παρακαλούμε εδώ να προστατεύει την πόλη μας, το Άργος, να προστατεύει τις ενορίες, να προστατεύει τα μοναστήρια της και αυτό ιδιαίτερα το μοναστήρι και για τον Πατέρα Κύριλλο να ευχηθούμε τα καλύτερα. Εύχομαι σε όλους καλά Χριστούγεννα, ο Θεός μαζί μας. Σήμερα πιο σοφός, είπα και προηγουμένως ότι θα μιλήσει τόσο από τις γνώσεις του όσο και πάνω απ' όλα από την εμπειρία του και αυτό φάνηκε. Εγώ προσπαθούσα μέσα από το ιερό κάθε τι που έλεγε, έλεγα να θα πιάσω αυτό και με αυτό θα πω το διευκόν. Αλλά όλο και συνέχεια έλεγε καινούργια μηνύματα, οπότε ήταν δύσκολο. Να βαστίξουμε μόνο μέσα στην καρδιά μας αυτό, το ότι εκτός από τους στολισμούς των δρόμων και των κάθε γωνιάς, να στολίσουμε μέσα την καρδιά μας για να γεννηθεί ο Χριστός. Τα φώτα κάποτε θα σβήσουν, τα γλυκά θα τελειώσουν. Ο Χριστός να μείνει για πάντα στις καρδιές μας. Ξέρετε, σας το έχω πει κι άλλη φορά, γνωρίζω τον Πατέρα Ειρηναίο από όταν ήταν διάκος, το 90 νομίζω ο Πατέρα Ειρηναίο, 90-91. Τότε λοιπόν εγώ ήμουν στην Αθήνα και αυτός ήταν στο Άργος και του έλεγα συνέχεια, άντε βρε που κάθεσαι εκεί στα χωριά, άντε φύγε και έλα στην Αθήνα.
Πού να το έξω, θα το έφερνε έτσι, ότι εγώ θα ερχόμουν στα χωριά και αυτός θα πήγαινε στην Αθήνα. Και σήμερα όμως διαπίστωσα κάτι που το ήξερα βέβαια όλα αυτά τα χρόνια και το συζητάμε εδώ πολύ και με την αδερφή μου Σωστόμη. Σήμερα κατάλαβα για άλλη μια φορά πόσο πολύ έχασε η Αργολίδα που τον άφησε να φύγει. Να του ευχηθούμε να επιστρέψει πάλι πίσω, είτε σαν ιερέας, είτε όπου αλλού ο Θεός τον τάξει. Η ευχή μας να είναι μέσα, μέσα από την καρδιά μας. Να τον χαιρόσαστε λοιπόν, να τον χαιρόμαστε όλοι μας. Ευχαριστώ.